Το success story του ελληνικού τουρισμού αποτυπώνεται και στη ραγδαία ανάπτυξη του θαλάσσιου τουρισμού που ανθεί στην Κρήτη. Το νησί εξελίσσεται σε βάση είτε έναν από τους κύριους προορισμούς στη ρότα δεκάδων ιστιοφόρων πολυτελών σκαφών, ακόμη και mega yacht, τα οποία αναβλώνουν Έλληνες και ξένοι επισκέπτες για να επισκεφθούν τα γειτονικά νησιά, να κάνουν θαλάσσιες εκδρομές στις διάσημες παραλίες και τα τουριστικά θέρετρα, ακόμη και να περάσουν το σύνολο των διακοπών τους εν πλώ. Πολυτελή σκάφη κατακλείζουν τα λιμάνια στους δημοφιλείς προορισμούς, κεντρίζοντας το ενδιαφέρον των ελεγκτικών μηχανισμών. Οι ναυλώσεις τουριστικών σκαφών ξεπέρασαν φέτος κάθε προηγούμενο, όπως καταγράφουν οι υπηρεσίες του Κεντρικού Λιμεναρχείου Ηρακλείου, που έχουν ρηχτεί στη μάχη για την εμπέδωση της νομιμότητας στο συγκεκριμένο κλάδο, όπου όμως τα πειρατικά προκαλούν αναταράξεις, καθώς απομυζούν ένα μεγάλο μερίδιο της αγοράς και πρωταγωνιστούν στο όργιο φοροδιαφυγής που κατέγραψε πρόσφατα η ΑΔΑΕ στα πλέον δημοφιλή ελληνικά νησιά όπως η Σαντορίνη, όπου έκανε έφοδο ακόμη και με drones. Έχουμε κάνει εκατοντάδες ελέγχους. Να πούμε ότι είναι πολυσχηδείς οι έλεγχοι αυτοί. Έχουν να κάνουν με το ποιοι επιβαίνουν κάθε φορά στα σκάφη, αν έχουν κάνει νόμιμη είσοδο στη χώρα, αν το σκάφος έχει κάποια επαγγελματική χρήση ή είναι ιδιωτική. Αξιοποιώντας το διαδίκτυο και κάθε σύγχρονο μέσο, οι υπηρεσίες του Κεντρικού Λιμεναρχείου Ηρακλείου κατάφεραν φέτος να εντοπίσουν μια πληθώρα πειρατικών σκαφών, ακόμη και mega yacht με ναύλους εκατοντάδων χιλιάδων ευρώ, τα οποία έδεσαν στο λιμάνι, αποκρύπτοντας τον πραγματικό σκοπό του ταξιδιού τους, όσο και τα υπερκέρδη που αποκόμιζαν οι ιδιοκτήτες τους. Μιλάμε για ναυλώσεις παράνομες μεγάλων yacht, mega yachts, ιστιοφόρων, μιλάμε για εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ ενοικίαση την εβδομάδα. Οπότε φροντίζουμε οι έλεγχοι να χρησιμοποιούν τις απαραίτητες, να γίνονται με τις απαραίτητες μεθόδους, συστηματικότητα και βέβαια αξιοποιούμε κάθε δυνατό μέσο. Οι λιμενικοί έστησαν πολλές φορές τα δίχτυα τους στους τελευταίους μήνες και έβγαλαν λαβράκι, καθώς οι υπερπολυτελείς κρουαζιέρες με γιότ διαφημίζονται στο διαδίκτυο, με το κόστος της ναύλωσης να ανέρχεται σε δεκάδες έως και εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ την εβδομάδα. Έχουν να κάνουν περισσότερο με ναύλωση σκαφών ιδιωτικών, δηλαδή που δεν είχαν την νόμιμη άδεια να δραστηριοποιούνται ως επαγγελματικά, όχι μόνο με ελληνική σημαία αλλά και με ξένη σημαία. Έχουμε επίσης στοχευμένες δράσεις όσον αφορά την διαφήμιση, παράνομη διαφήμιση ιδιωτικών σκαφών ως επαγγελματικών. Τα πρόστιμα που έχουν επιβληθεί τους τελευταίους μήνες μόνο σε 9 αντίστοιχες περιπτώσεις ξεπερνούν τις 45.000 ευρώ. Τα πρόστιμα σε όλες αυτές τις περιπτώσεις για τον νόμο, για το θαλάσσιο τουρισμό είναι αρκετές χιλιάδες ευρώ, μπορούν να φτάσουν και τις 50.000 ευρώ. Και αυτό δείχνει πόσο έμφαση δίνει η ελληνική πολιτεία και το αρχηγείο του λιμενικού σώματος στην ορθότητα όσον αφορά όλες τις πτυχές του θαλάσσιου τουρισμού.